Καλησπέρα σας. Ήθελα να σας δείξω εδώ το νέο πακέτο που έχω παραγγείλει για μία γυναίκα η οποία κάνει μόνο παραγγελίες. Τώρα να σας δείξω λίγο κάποια προϊόντα. Είναι η Aloe Gel Freedom, 3 μπουκάλια, το θερμολοσιόν, οι κάψουλες Freedom, 2 πακέτα και το πανάληπτο box Aloe Vera SOS box το λέμε, όπου αποτελείται από 2 κρέμες, Condi Spray, Propolis και Energy Spray. Αυτή εδώ η παραγγελία έχει γίνει για μια κυρία η οποία έχει προβλήματα στα κούκαλά της, πόνους. Θέλω να είσαι μαζί μου για να δούμε μαζί την απάντησή της και το αποτέλεσμα των προϊόντων πάνω στο πρόβλημά της. Μείνε εδώ.